περάσαμε τη γέφυρα της Χαλκίδας και συνεχίζουμε με προορισμό τη Βόρειο Εύβοια. Μετά από αρκετό καιρό που επικρατούσαν δυσμενείς καιρικές συνθήκες, βροχές, δυνατοί αέριτες κτλ., βρήκαμε την ευκαιρία να πραγματοποιήσουμε ένα ψάρεμα με στόχο τη Μουρμούρα. Βέβαια, ποτέ δεν ξέρεις τι σου επιφυλάσσει η θάλασσα. Εμείς όμως είμαστε προετοιμασμένοι κυρίως για αυτό το ψάρεμα. Η παρέα αποτελείται από τον Γιώργο που βρίσκεται πίσω από την κάμερα και τον Μανώλη που ακολουθεί στο πίσω αυτοκίνητο. Θα θέλαμε να βρισκόμασταν στο σημείο λίγο πριν νυχτώσει. Δεν τα καταφέραμε γιατί καθυστερήσαμε στον δρόμο. Παρ' όλα αυτά, εμείς θα πάμε στο σημείο που έχουμε προγραμματίσει και θα ξεκινήσουμε το ψάρεμά μας.
Είμαστε σε καλό δρόμο. Έτσι, άλλο. Εδώ η πετονιά έχει κάνει μια τεράστια κοιλιά. Πρόκειται για ένα χαρακτηριστικό τσίπημα της Μουρμούρας. Για να δούμε, έχει τίποτα. Πολλές φορές όταν πιάνει τη Μουρμούρα κατευθύνεται προς τα έξω, με αποτέλεσμα αντί να σηκώνει το οπτικός θα κάνει μια μεγάλη κοιλιά και η πετονιά να κουμπάει κάτω. Ναι, όντως έχουμε ψαράκι. Φαίνεται και καλό. Για να δούμε. Μας μπερδεύει λίγο το βάρος του ψαριού γιατί ο βυθός έχει μαλούπα μέσα με αποτέλεσμα να πιάνει πάνω στα βολώματα και να βαραίνει η αρματοσιά μας. Μία ακόμα μουρμούρα. Αν παρατηρήσετε, εδώ έχουμε τη μαλούπα που σας έλεγα. Παρ' όλα αυτά τα ψάρια μπορούν να βρουν το δόλωμά μας και να πιάσουν στα αγκίστρια μας. Εδώ. Αστακοκαραβίδα. Μάλιστα. Αύριο θα φάμε μακαρονάδα. Ναι, όμως κάποιος την έφαγε για σένα. Ναι. Για δες τι τις έχουν κάνει, για δείξε μας. Από πάνω. Περιμένω. Ωραία γαμώτο. Μας χαλάσαν τον καλύτερο μεζέ. Και αυτό έχουν φάει. Κάτι πολύ πεινασμένο πήγε στην αρματοσιά σου. Μην παίζανε καλαμάρια. Δεν πειράζει. Δεν πειράζει. Πάμε στο Συνεχίζουμε. Πάμε δυναμικά. Ας δούμε λίγο τι αρματοσχέσεις χρησιμοποιούμε σήμερα. Έχουμε φτιάξει από το σπίτι αρματοσχέσεις με 2 αγκίστρια. Είναι η καλύτερη αρματοσχιά που μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε για την μουρμούρα. Πολλές φορές θα δούμε να πιάνονται και 2 ψάρια μαζί. Σε μία από αυτές εγώ έχω τοποθετήσει αυτό εδώ το εξαρτηματάκι. Σε αντίθεση με το float, το συγκεκριμένο εξάρτημα βουλιάζει. Τοποθετείται δίπλα στο αγκίστρι μας, πάνω στο παράμαλο και διαθέτει μικρές τρίχες που γυαλίζουν για να προσελκύει τα ψάρια. Ψάρι! Έλα! Ψάρι! Μισό λεπτό έρχομαι.
Συνεχίζουμε λοιπόν. Όπως λέγαμε, έχουμε εφοδιάσει τις αρματοσχέδες με αυτό εδώ το εξάρτημα για προσελκύει τα ψάρια. Τα παράμαλά μας είναι διαμέτρου από 0,23 μέχρι 0,25. Δεν χρειαζόμαστε πολύ χοντρά παράμαλα. Και το κεντρικό της αρματοσιάς 0,45, ώστε να κρατάει την αρματοσιά τεντωμένη και να μην μπερδεύονται τα παράμαλα πάνω σε αυτή. Από σημερινή, όπου το φεγγάρι απουσιάζει, χρησιμοποιούμε μολύβια φωσφόρου και από ό,τι φαίνεται είναι πολύ αποτελεσματικά. Έχουμε επιλέξει δύο τύπους μολυβιών. Ο ένας είναι αυτός που δέχεται εσωτερικά σε αλούμ και ο δεύτερος είναι αυτός που διαθέτει επικάλυψη φωσφόρου. Για να του δώσουμε πιο έντονο φωτισμό θα το φωτίσουμε με τον ειδικό φακό. Μερικά δευτερόλεπτα είναι αρκετά για να δούμε πως στη συνέχεια θα βγάλει τη λάμψη. Πρέπει να είναι καλή σαν την προηγούμενη. Έχει αντίσταση αρκετή.
είναι ένα ψάρι που διαθέτει πολλούς φίλους αλλά και εχθρούς. Πολλοί θεωρούν το ψάρεμά της ανούσιο, χωρίς κανένα ενδιαφέρον, ενώ κάποιοι άλλοι ασχολούνται μόνο με αυτό. Εμείς πάλι το θεωρούμε αρκετά διασκεδαστικό, αφού πρόκειται για ένα ψάρεμα που δεν χαρακτηρίζεται τόσο από τα μεγέθη, αλλά από την ποσότητα των ψαριών. Ερχόμαστε. Σε ό,τι βλέπω θα μας χρειαστεί να μην πουλ***ο, φίλε. Μουρμούρα, το γάλα. Ωραία, δεν έχω τίποτα. Έτοιμασε. Ωραία. Καλό. Μπατ. Όχι. Μπράβο Αντώνιο. Το επόμενο πράγμα που θέλω να βγάλω είναι αστακό. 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 Στα κάρβουνα. Άμα είναι και έτοιμος αστακομαγαρονά θα ήταν ακόμα καλύτερα. Πάρ' το κουπί ρε τη μέση, πού να φανεί. Ναι. Το ξεκίνημα που... Μη μιλάς εσύ ρε. Άσου σε μένα. Καλό Αυτό βάλτο. Το οποίο είναι κάτι αντίστοιχο του float, δεν βουλιάζει. Παρά... Τι είπαμε, δεν βουλιάζει. Το βλέπεις, το βλέπω εγώ. Να το. Ποιο πλάνο? Το πλάνο, το γάλα. Το γάλα. Δίπλα στο δόλωμα και διαθέτει αυτές τις μικρές... Πάμε. Πάμε. Αντίστοιχα με το